Ας δούμε με ένα παράδειγμα πώς δουλεύει ο αλγόριθμος της σηριακής αναζήτησης. Για να χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον αλγόριθμο θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι δεν υπάρχουν διπλότυπα στον πίνακα, δηλαδή το κάθε στοιχείο είναι μοναδικά καταχωρημένο, όπως λέμε στις συναρτήσεις, η συνάρτηση είναι 1/1. Έστω έχω ένα πίνακα με 6 θέσεις, όπου έχω τοποθετήσει γράμματα. Στην αναζήτηση δεν χρειάζεται να αναζητήσω μόνο αριθμούς, μπορώ να αναζητήσω οποιοδήποτε στοιχείο. Τα γράμματα α, ω, δ, ε, χ και φ και θέλω να αναζητήσω αν υπάρχει το στοιχείο ε, το γράμμα ε μέσα στον πίνακα. Η λογική λοιπόν είναι η εξής. Αρχικά χρησιμοποιώ μία μεταβλητή Dan, η οποία παίρνει την τιμή ψευδής. Θεωρώ δηλαδή στην αρχή ότι το στοιχείο που ψάχνω δεν υπάρχει στον πίνακα. Και μία μεταβλητή Position, η οποία έχει την τιμή 0, διότι ακόμα δεν έχω αρχίσει να ψάχνω και δεν έχω βρει το στοιχείο σε καμία θέση του πίνακα. Παίρνω μία μεταβλητή J1, άρα με αυτόν τον τρόπο ξεκινάω το ψάξιμο με την όσο από την πρώτη θέση του πίνακα. Οπότε την πρώτη φορά η Dan είναι ψευδής, το J είναι μικρότερο ίσο του νη, ναι, το 1 είναι μικρότερο ίσο του 6, και ψάχνω να δω αν το στοιχείο αυτό βρίσκεται στην πρώτη θέση του πίνακα. Το α λοιπόν δεν είναι ίσο με το ε, άρα αυτή δεν ικανοποιείται, οπότε πάω στη μεταβλητή J αλλιώς και το J γίνεται J και 1, άρα ψάχνω αν το ω βρίσκεται στη δεύτερη θέση. Δεν βρίσκεται στη δεύτερη θέση, άρα πάει το J γίνεται J και 1, ψάχνει στην τρίτη θέση, δεν βρίσκεται στην τρίτη θέση και πάω άλλη μία φορά το J και 1 και πάει εδώ και βλέπω ότι βρίσκεται στην θέση τη συγκεκριμένη, οπότε το στοιχείο του πίνακα ισούται με το ζητούμενο, άρα η μεταβλητή Dan γίνεται αληθής, σταματάει λοιπόν η επανάληψη, αλλά σταματάει το ψάξιμο και η μεταβλητή Position παίρνει την τιμή που έχει η μεταβλητή J αυτή τη στιγμή, δηλαδή την τιμή 4. Έστω τώρα ότι έχουμε τον ίδιο πίνακα, αλλά αυτή τη φορά αναζητούμε ένα στοιχείο, το key δηλαδή είναι το K. Ξεκινάω με την ίδια λογική, η Dan γίνεται ψευδής, η Position 0, το J γίνεται 1, άρα θα ψάξω στην πρώτη θέση. Το στοιχείο που βρίσκεται στην πρώτη θέση ισούται με το K. Όχι, άρα πάω στο αλλιώς, οπότε το J γίνεται J και 1, πάω στη δεύτερη θέση, ισούται με το K. Όχι. Πάει το J γίνεται J και 1, στην τρίτη θέση ισούται με το K. Όχι. Το J γίνεται J και 1, τέταρτη θέση ισούται με το K. Όχι. Το J γίνεται J και 1, πέμπτη θέση ισούται με το K. Όχι. Το J και 1 πάει στην τελευταία θέση που δεν ισούται με το K. Οπότε όταν το J γίνει J και 1 τώρα θα γίνει 7, οπότε παραβιάζεται αυτή εδώ η τιμή, παραβιάζεται αυτή εδώ η συνθήκη, άρα σταματάει η επανάληψη και εφόσον έχει σταματήσει η επανάληψη, αυτό εδώ δεν έχει εκτελεστεί ποτέ, άρα η μεταβλητή Dan έχει πάρει την τιμή ψευδής και η Position έχει παραμείνει 0. Οπότε με αυτόν τον τρόπο βλέπουμε ότι δεν υπάρχει το στοιχείο στο συγκεκριμένο πίνακα. Σε αυτή την περίπτωση λέμε ότι η αναζήτηση είναι ανεπιτυχής, ενώ στην πρώτη περίπτωση που βρήκαμε το στοιχείο που ψάχναμε στον πίνακα, τότε η αναζήτηση θεωρείται επιτυχής. Το αν η αναζήτηση είναι επιτυχής, μας το δείχνουν δύο μεγέθη. Το μέγεθος, δύο μεταβλητές, το Dan που γίνεται αληθής, που σημαίνει ότι υπάρχει το στοιχείο, και η Position, η μεταβλητή που κρατάει τη θέση, που δεν είναι 0, που πάει να πει ότι βρέθηκε. Στη δεύτερη περίπτωση που είναι ανεπιτυχής, η Dan έχει παραμείνει ψευδής και η Position έχει παραμείνει 0. Οπότε σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει το στοιχείο στον πίνακα.